Πολλές φορές ρωτάμε το ζώδιο του πελάτη μας, όχι μόνο για να ανακαλύψουμε στοιχεία του χαρακτήρα του ανάλογα με το ζώδιο που ανήκει, αέρας, γη, φωτιά, νερό, αλλά για να του προσφέρουμε μια μοναδική ιεροτελεστία χαλάρωσης με μασάζ και αιθέρια έλαια, σύμφωνα και βασισμένη στα στοιχεία της δικής του προσωπικότητας. Άλλωστε, η χρήση των αιθέριων ελαίων σαν αρωματικό, καλλυντικό, θεραπευτικό είναι πρακτική χιλιετιών που συναντάμε σε κάθε πολιτισμό. Αρχαίοι Σουμέριοι, Αιγύπτιοι, Ρωμαίοι, Έλληνες τους απέδιδαν διάφορες πλανητικές επιρροές και πίστευαν ότι η χρήση τους βοηθούσε στην εξισορρόπηση μεταξύ θετικών και αρνητικών στοιχείων που χαρακτηρίζουν γενικά τα άτομα που γεννήθηκαν υπό την επίδραση ενός συγκεκριμένου ζωδίου. Για τον κρύο, παραδείγματος χάρη, το αιθέριο έλαιο που τον εξισορροπεί είναι το λιβάνι, το μύρο για άρωμα και το φλισκούνι για μασάζ. Τον τοξότη τον ηρεμεί το γαρίφαλο για τον αρωματισμό του χώρου, το μοσχοκάριδο για άρωμα και το περγαμόντο για μασάζ. Η ιεροτελεστία αρχίζει αφού προετοιμαστεί ο χώρος και αρωματιστεί με διάφορα κεριά. Συνεχίζει με το θεραπευτικό μασάζ που ελευθερώνει την κούραση και την ένταση από το σώμα. Μετά το μασάζ τοποθετούμε την ειδική μάσκα αργύλου με αιθέρια έλαια στο πρόσωπο για να το ενυδατώσουμε. Ακολουθεί ένα βαθύ peeling με κόκκους σταφυλιού που απομακρύνει τα νεκρά κύτταρα από το σώμα και τελειώνει με ένα χαλαρωτικό ατμόλουτρο με αιθέρια έλαια και ραζούλι υδροβροχές για να ολοκληρωθεί ο κύκλος της χαλάρωσης και της αποτοξίνωσης. Τα αιθέρια έλαια που κάνουμε χρήση κάθε φορά στο μασάζ, τη μάσκα, το peeling, το χαμάμ είναι εξατομικευμένα ανάλογα με τα στοιχεία του κάθε ζωδίου, όπως και οι κινήσεις του μασάζ. Στα ζώδια του νερού δίνουμε έμφαση στα χέρια και τα πόδια. Στα ζώδια του αέρα, έμφαση στο λεμφικό. Στα ζώδια της φωτιάς, κάνουμε έντονο stretching με έμφαση στους ώμους. Και στα ζώδια της γης, δυνατές μαλάξεις με έμφαση λαιμό και ώμους. Η ιεροτελεστία διαρκεί 1 ώρα περίπου και μπορείτε να τη χαρείτε μόνοι ή με το ζευγάρι σας.